Η Χρύσα η Μπανδέλη είναι από τα νέα παιδιά που έχεις εμπιστευτεί. Γεια σου, Χρύσα μου. Καλώς ήρθες. Εγώ τι να πω, νιώθω πάρα πολύ τυχερή. Νιώθω μεγάλη τιμή να είμαι δίπλα στον κύριο Μίμη Πλέσα. Είναι μεγάλη μου χαρά. Δεν μπορώ να περιγράψω αυτό που νιώθω, να μου υπογράφει τα πρώτα μου τραγούδια ο κύριος Μίμης, να συμμετέχω σε αυτόν τον όμορφο δίσκο του κυρίου Σταύρου Γαλανάκη και του κύριου Μίμη. Έδωσα τον καλύτερό μου εαυτό, έκανα ό,τι μπορούσα με πολύ, πολύ αγάπη. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όλα, για τις συμβουλές του, για τα πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύς λόγος έγινε για την μανία μου που έχω να βρίσκω νέες φωνές, να βρίσκω νέα παιδιά, να τα ξεχωρίζω, να τα υποστηρίζω με σθένος, με μανία θα έλεγε κανείς. Και να μια τέτοια περίπτωση και την αφορμή τη δίνουν κάποιοι στίχοι γραμμένοι από το φίλο μου τον Σταύρο το Γαλανάκη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, απλώς σας λέω για να γίνετε, πώς να το πω, για να βρεθείτε μαζί μας συνυπεύθυνοι του θαύματος που πρόκειται να συντελέσουν οι καινούργιες αυτές φωνές. Η μία από τις δύο είναι η Χρύσα. Άμα δεν χειροκροτάνε, τι να τους πω. Ξέρω πως ήρθες για μια νύχτα, μείνε εδώ. Και μη ρωτήσεις να σου πω για τη ζωή μου. Πόσοι με πλήγωσαν και πόσους αγαπώ. Αν ήταν λάθος η σωστή η επιλογή μου. Αντέχω να με μοναχή, μη με φοβάσαι. Δίχως αγάπη και στοργή, μη με λυπάσαι. Ξέρω θα φύγεις όπως ήρθες βιαστικά. Μια περιπέτεια θα είμαι στη ζωή σου. Κι εγώ θα μείνω στη δική μου μοναξιά. Με μια ανάμνηση γλυκιά απ' το φιλί σου.